Τι φράσεις θα χρησιμοποιούσατε σε ένα γάμο, σε γενέθλια, σε μία βάφτιση ή μία κηδεία στην Ελλάδα? Τι ευχές θα δίνατε? Σήμερα θα δούμε μαζί ακριβώς αυτές τις ευχές και πώς θα τις χρησιμοποιείτε. Γεια σας και καλώς ήρθατε. Όπως σας έχουμε ενημερώσει, έχουμε αλλάξει αυτό τον μήνα την μορφή των μαθημάτων. Τα μαθήματα θα είναι 6 με 7 λεπτά περίπου. Ελπίζομαι να σας αρέσουν. Αν όχι, μπορούμε πάντα να αλλάξουμε τα μαθήματα. Παρακολουθήστε το μάθημα μέχρι το τέλος και πατήστε τον σύνδεσμο που θα εμφανιστεί για να παρακολουθήσετε το επόμενο μάθημα από το κανάλι μας. Σήμερα θα δούμε τις φράσεις που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σε ένα γάμο, σε μία βάφτιση, σε γενέθλια και σε μία κηδεία στην Ελλάδα. Αυτό το μάθημα μας το ζήτησε η μαθήτριά μας Τέση και την ευχαριστούμε. Ελπίζουμε να σας βοηθήσει. Πάμε λοιπόν στο μάθημά μας. Οι ευχές στην Ελλάδα είναι κάτι πολύ σημαντικό και έχουμε χιλιάδες ευχές σε κάθε περίσταση. Αρχίζουμε με τον γάμο. Ας πούμε ότι είστε σε ένα γάμο στην Ελλάδα. Τι θα λέγατε στο ζευγάρι? Υπάρχουν πολλές ευχές που θα μπορούσατε να δώσετε. Οι πιο γνωστές είναι να ζήσετε, συγχαρητήρια και βίον ανθόσπαρτον. Με αυτήν την τελευταία ευχή ευχόμαστε στο ζευγάρι ο βίος του, δηλαδή η ζωή του, να είναι γεμάτη με ανθούς. Αυτό βέβαια έχει μεταφορική έννοια. Εννοούμε με αυτή τη λέξη η ζωή των νεονύμφων να είναι παραγωγική σε όλα τα επίπεδα. Επομένως, όταν πάτε σε ένα γάμο στην Ελλάδα, μπορείτε να χαιρετήσετε το ζευγάρι και να του πείτε μία από αυτές τις 3 ευχές. Ακολούθως θα πάτε στους γονείς. Στους γονείς συνήθως λέμε να σας ζήσουν, δηλαδή να ζήσουν για πάντα με υγεία τα παιδιά σας. Είναι πολύ σημαντικό να ευχηθείτε και στους γονείς του ζευγαριού, αφού στην Ελλάδα έχουν ιδιαίτερη συμμετοχή στον γάμο και είναι κάτι πολύ σημαντικό για όλη την οικογένεια. Την ευχή να σας ζήσουν μπορείτε να την πείτε σε όλα τα μέλη της οικογένειας. Στα αδέλφια του ζευγαριού, στους παππούδες και τις γιαγιάδες, όπως επίσης και στους νονούς. Η ίδια περίπου ευχή λέγεται και στους γονείς όταν πάμε σε μία βάφτιση. Όταν το παιδί βαφτιστεί, πρέπει να πάτε να χαιρετήσετε τους γονείς. Τότε μπορείτε να πείτε στους γονείς να σας ζήσει, δηλαδή να ζήσει το παιδί σας. Η ίδια ευχή δίνεται και στον νονό ή την νονά του παιδιού, αφού στην Ελλάδα οι νονοί θεωρούνται επίσης γονείς του παιδιού. Είναι οι πνευματικοί του γονείς, όπως συνήθως μας λέει η Εκκλησία μας. Πάμε τώρα στα γενέθλια. Όταν κάποιος έχει γενέθλια στην Ελλάδα, τότε θα του πούμε χρόνια πολλά τις περισσότερες φορές. Υπάρχουν όμως και άλλες ευχές. Οι πιο γνωστές είναι να τα εκατοστήσεις και να είσαι γερός. Όταν λέμε να τα εκατοστήσεις, εννοούμε να ζήσεις 100 χρόνια. Ενώ όταν πούμε να είσαι γερός, εννοούμε να είσαι δυνατός και υγιής. Μην μπερδεύετε τη λέξη γερός, που σημαίνει δυνατός, με την λέξη γέρος, που αναφέρεται σε ένα ηλικιωμένο άνθρωπο. Τέλος, πάμε να δούμε τι λέμε σε μία κηδεία. Εδώ συνήθως μιλάμε με τα μέλη της οικογένειας του νεκρού και λέμε συλληπιτήρια. Επίσης μπορείτε να πείτε ζωή σε σας. Δηλαδή ευχόμαστε να έχουν ζωή τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας. Αυτές είναι 2 πολύ συνηθισμένες ευχές
που μπορείτε να τις δώσετε σε μια κηδεία. Είναι σημαντικό επίσης να αναφέρουμε ότι αμέσως μετά την κηδεία οι παρευρισκόμενοι πάνε στο σπίτι του νεκρού για τον καφέ της παρεγοριάς, όπως λέγεται. Εκεί κάθονται μαζί με τους συγγενείς για να τους κάνουν να νιώσουν όσο καλύτερα γίνεται μετά τον χαμό του δικού τους ανθρώπου. Αυτά για σήμερα. Παρακολουθήστε τώρα το επόμενο μάθημα που εμφανίζεται στην οθόνη σας. Καλή συνέχεια και τα λέμε σε 2 εβδομάδες. Γεια σας!